Υπάρχει ένα χωριό στην Ελλάδα, κρυμμένο στα δάση της Πιερίας, στις πλαγιές του Ολύμπου. Το λένε Μόρνα ή αλλιώς Σκοτεινά. Και το όνομα του δεν είναι τυχαίο. Εδώ, το φως δεν φτάνει εύκολα. Το δάσος είναι τόσο πυκνό που όσο προχωράς, ο κόσμος σιγά σιγά εξαφανίζεται. Οι ήχοι χαμηλώνουν. Και το μόνο που μένει είναι η σιωπή. Μέσα σε αυτό το σκοτάδι εμφανίζονται πέτρινα σπίτια. Άδεια. Χωρίς στέγες. Σαν να τα άφησε κάποιος στη μέση της ζωής του. Το χωριό δεν καταστράφηκε. Δεν κάηκε. Απλά εγκαταλείφθηκε σιγά σιγά. Άνθρωποι έφυγαν ένας-ένας, μέχρι που δεν έμεινε κανείς. Κάποτε εδώ υπήρχε ζωή. Οικογένειες, σπίτια, ένα εκκλησάκι, εργασία στο δάσος. Αλλά η απομόνωση ήταν μεγάλη. Και η ζωή έγινε δύσκολη. Έτσι οι κάτοικοι έφυγαν. Και κοντά χτίστηκε ένα νέο χωριό. Το ονόμασαν Φωτεινά, σαν να ήθελαν να αφήσουν πίσω το σκοτάδι. Σήμερα όμως τα σκοτεινά υπάρχουν ακόμα. Απλά κανείς δεν ζει εκεί. Ή σχεδόν κανείς. Όσοι ανεβαίνουν λένε ότι το μέρος δεν είναι απλά άδειο. Είναι σαν να σε παρατηρεί. Από τα δέντρα, από τα σπίτια, από τη σιωπή. Στο κέντρο υπάρχει ένα μικρό εκκλησάκι. Παλαιό, σπασμένο. Και όταν φυσάει, η πόρτα του χτυπάει μόνη της. Όχι δυνατά, αλλά αρκετά για να το ακούσεις μέσα στην απόλυτη ησυχία. Και τότε καταλαβαίνεις κάτι. Ότι η σιωπή εδώ δεν είναι άδεια. Είναι βαριά, σαν να έχει μνήμη. Και όσο πέφτει το σκοτάδι, το χωριό μοιάζει να εξαφανίζεται μέσα στο δάσος. Σαν να μην υπήρξε ποτέ. Και ίσως αυτό να είναι το πιο τρομακτικό απ' όλα. Όχι ότι το χωριό χάθηκε, αλλά ότι απλά έμεινε πίσω. Αν σου άρεσε η ιστορία, άφησε ένα like και πες μου αν θα τολμούσες να πας εκεί τη νύχτα.